Σε αυτό εδώ το σημείο, πριν αρχίσει καν το βίντεο, θέλω να σε ενημερώσω ότι είναι το πρώτο μου motorbike vlog, τέλος πάντων. Γενικά το πρώτο μου βίντεο πάνω σε όχημα που να κινείται, οπότε μην παρεξηγήσω ότι δεις στη συνέχεια. Εντάξει, πες ότι είναι κάτι πρώτη φορά, οκ? Ευχαριστώ. Πάμε πίσω στο βίντεο. Όχι, αλήθεια θέλω να μου πείτε. Πω τι ανηφόρα ήταν αυτή. Πού σας έχω φέρει εδώ πέρα? Κοιτάξτε εδώ. Όσοι ξέρετε τι είναι η δημοκρατία, πιθανότατα γνωρίζετε ότι οι περισσότεροι ζητήσατε bike vlog, οπότε έκανα bike vlog. Σήμερα θα συζητήσουμε για διάφορους τομείς. Θα είμαι κάπως λαχανιασμένος, γιατί ανέβηκα μία ανηφόρα. Θα τραντάζεται και η κάμερα λίγο, γιατί έχουμε υπέροχους δρόμους εδώ. Αλλά θεωρώ ότι πρέπει να αρχίσουμε κάπου τώρα. Αυτό στο οποίο οδηγάμε τώρα υποτίθεται θα πρέπει να είναι κανονικός δρόμος. Υπέροχος δρόμος, ξαναλέω. Λοιπόν, ας αρχίσουμε από αυτό. Από ό,τι ξέρετε, οι δρόμοι στην Ελλάδα δεν είναι οι καλύτεροι. Θα πάω από το πάνω. Τώρα θα φαίνομαι σαν τρελός εντωμεταξύ. Θα μιλάω μόνος μου, για όσους δεν βλέπουν ότι έχω μια κάμερα εδώ πέρα μπροστά και θα είναι κάπως περίεργο, μπορώ να πω, αλλά τι να κάνουμε, τα έχει το επάγγελμα αυτά. Εδώ έσκαψαν κιόλας, πολύ ωραία, υπέροχα. Εδώ αρχίζουμε να βλέπουμε λίγο τσιμέντο. Αλήθεια, ελπίζω να φαίνεται καλό πλάνο. Λοιπόν, θα ήθελα να σας πω σε αυτό το σημείο εδώ πέρα να γράψετε ένα σχόλιο με δικά σας θέματα που θα θέλετε να συζητήσουμε σε επόμενα bike vlogs. Τώρα θα συζητήσουμε λίγο για τους δρόμους. Από ό,τι βλέπετε και μόνοι σας, οι δρόμοι είναι, αν όχι στη χειρότερη, ένα βήμα πριν τη χειρότερη κατάσταση. Εδώ τώρα θα βγούμε και σε διασταύρωση, δεν ξέρω καν αν κινδυνεύει η ζωή μου. Εμείς πάντα κοιτάμε. Δεν βλέπω να έρχεται κάποιος, φεύγουμε. Και τώρα είμαστε σε κανονικό δρόμο. Πάμε μια βόλτα λίγο μεγάλη, να προλάβω να τα πω όλα αυτά που θέλω. Όπου έρχεται αμάξι. Ωραία. Θα δούμε τώρα POV πώς να σας πατήσουν στο δρόμο. Ωραία. Καλά θα πάει αυτό. Όχι, εντάξει, καλά πήγε. Απομακρύνθηκε ο φίλος, τουλάχιστον με είδε ότι είμαι με ποδήλατο. Θα έπρεπε να έχω ανάψει και το φωτάκι εδώ μεταξύ, να με βλέπουνε. Κάτσε να κάνω άκρη να μας πατήσουν. Περιμένουμε εδώ. Οκ. Το θέμα μου τώρα θα είναι ότι θα πρέπει να θολώνω πινακίδες στο μοντάζ. Γαμώτο. Ναι. Θέλω να πω και για τη βλάστηση που πετάγεται μέσα στους δρόμους, ειδικά εδώ στα που δεν είναι τόσο τσιμεντούπολη όπως είναι σε όλη την Αθήνα, δηλαδή που είναι παντού χτισμένα, ότι
Ο Δήμος που θα πρέπει υποτίθεται να είναι υπεύθυνος για να κόβει τα χόρτα. Βλέπουμε ένα παράδειγμα εδώ πέρα μπροστά. Να το αποφύγουμε. Ωραία. Έκανα σκυλάκι. Έλα τώρα. Στο καλό. Ο Δήμος λέει λοιπόν που είχα μείνει δεν χτύπησα το κεφάλι μου σε ένα δέντρο, αυτό που έλεγα. Δεν κόβουνε τα χορτάρια που πετάγονται στους δρόμους, ούτε τα κλαδιά από τα δεντράκια, ούτε τίποτα. Και τώρα εμείς οι καημένοι που πάμε με ποδήλατα πρέπει να κάθε φορά να περνάμε ολόκληρο αγώνα. Παράδειγμα εδώ πέρα, τι είναι αυτό εδώ πέρα? Αυτό δεν είναι χορτάρια στο πλάι του δρόμου, αυτό είναι η ζούγκλα. Σε λίγο θα πεταχτεί κανένας Ταρζάν από εδώ πέρα. Κάτσε να προσπαθήσω κάτι. Με 7η δεν ήταν η καλύτερη ιδέα αυτή. Ναι. Λοιπόν, ακούστε το σχέδιο. Λοιπόν, θα πέσουμε και θα γίνουμε ρεζίλοι στο Πανελλήνιο. Κάτσε να κατέβω. Λοιπόν, εδώ υποτίθεται είναι δρόμος για να περνάμε από το δάσος μέσα. Όσο βλέπετε εσείς το δρόμο, τόσο το βλέπω και εγώ, αλήθεια σας λέω. Έπρεπε να είναι όπως είναι εδώ πέρα. Είχα σκοπό να περάσω από εδώ, γιατί εδώ θα έρθουμε στο βίντεο, εδώ είναι το δάσος Φρότζου. Εδώ θα έρθουμε στο Whispers of Paranormal, αν δεν ξέρετε το άλλο μου κανάλι είναι αυτό, να πάτε να το δείτε τώρα. Θα κάνουμε έρευνα εδώ στο δάσος. Από ό,τι βλέπω όμως με τέτοια χορτάρια δεν νομίζω να γίνεται προς το παρόν. Οπότε ακυρώνεται το σχέδιο, γιατί έβγαζε σε ένα δρόμο κάτω. Δεν μας πειράζει όμως. Θα γυρίσουμε εδώ πέρα, αφού έχει να γυρνάμε. Χωρίς να πέσουμε βέβαια, προσπαθούμε. Το παλεύουμε. Το ερώτημά μου εμένα είναι, θα πεθάνουμε όμως εδώ στην κατηφόρα? Ελπίζω όχι. Υπάρχει μια 50-50, θα πεθάνουμε ή θα επιζήσουμε. Και εσείς θα τρανταχτείτε 100%. Θα πεθάνουμε. Σώσον Κύριε. Κοιτάμε, δεν έρχεται κανείς. Το καλό είναι αυτό εδώ πέρα πάνω σε εμάς. Είχα σκοπό να σας πάω από εδώ. Εδώ παράλληλα με το δρόμο πάει και αυτό το δρομάκι μέσα στο δάσος. Κάτι το οποίο δεν μπορούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή. Δεν πειράζει βέβαια. Θα μου πεις τώρα, το βίντεο για τις λακκούβες δεν ήταν? Πού καταλήξαμε? Στο δάσος. Όταν περνάω από διάφορα πράγματα και έχω πολλά στο κεφάλι μου, τα μπερδεύω λίγο. Θα μας πατήσουν? Όχι, εντάξει. Φεύγουμε. Σώσον Κύριε τον Παραλίγο να τρώγαμε μεγάλη λακκούβα. Αυτό δεν το λες λακκούβα βασικά, αυτό το λες τάφο. Ελπίζω να βλέπετε. Και ελπίζω να ακούγομαι για να μην τα λέω τζάμπα όλα αυτά τώρα. Πρέπει να στρίψουμε κάπου τώρα. Ελπίζω πάντως να μην τα λέω τζάμπα όλα αυτά. Όχι, φεύγω. Ήταν να στρίψω τώρα, έχω κι άλλο να πω, οπότε συνεχίζουμε. Κοιτάμε να μας πατήσει και κανένας. Εδώ γιατί ακούγεται. Τι έγινε τώρα? Υπό άλλες συνθήκες θα έκανα και σήμα ότι στρίβω, αλλά δεν έρχεται κανείς από πίσω μου. Εδώ προσέχουμε μην σκοτωθούμε. Λοιπόν,
Έλεγα λοιπόν ότι με πιάνουν όταν έχω πολλά στο κεφάλι μου, με πιάνει ένα σαχταρμάς, δεν ξέρω τι, και τα μπερδεύω και πιάνω άλλα θέματα ενώ έχω αφήσει άλλα ατελείωτα. Περιμένει τώρα εδώ γιατί να σταματήσουμε λίγο, μας ξαπλώσουμε. Ωραία. Μια χαρά πηγαίναμε μέχρι τώρα. Γιατί να πρέπει να θολώνω πινακίδες? Γιατί με μισούνε γι' αυτό. Θα σας απαντήσω εγώ. Ωραία. Σκάβουνε κιόλας εδώ. Αυτό σου πάει και γίνεται καλύτερο εντωμεταξύ. Σώσον Κύριε. Εδώ έχουμε stop. Σταματάμε. Και κάνουμε και λίγο στην άκρη. Ρε, λες και ξέρανε, λέει θα περάσει ο Χρήστος από εδώ για βίντεο, όλοι από τώρα εδώ θα περάσουμε. Όλοι εδώ πέρα. Λες να περνάω από εκεί. Λες να φορέσω. Ωραία. Βλέπετε τους δρόμους, δεν χρειάζεται να σχολιάσω κάτι. Αν και το βίντεο είναι για τους δρόμους. Να σας πω λίγο πώς μου ήρθε η ιδέα για τα bike vlog και γιατί... θα πεθάνω. Γιατί... όχι moto vlog. Λοιπόν, του χρόνου θα μπορώ να έχω δίπλωμα και μηχανάκι, οπότε από του χρόνου δεν θα με ακούτε λαχανιασμένο, ελπίζω. Και είμαστε κι όλα ανηφόρες εδώ πέρα, οπότε του χρόνου και μετά θα είναι moto vlog. Βασικά αυτά που ήθελα να πω τα είπα. Είναι ότι οι δρόμοι είναι παρατημένοι, τα χορτάρια στο πλάι των δρόμων είναι παρατημένα, όλα παρατημένα, και αυτοί με τα ποδήλατα και τα μηχανάκια, καλό παράδεισο. Λοιπόν, κάπου εδώ θεωρώ ότι θα κλείσω το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, γράψτε μου στα σχόλια και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αντίο.